ώστε να φέρουμε εκεί παιδιά. Στόχος σε 15. Καλώς. Όταν ανέβει το ρεύμα του πάει. Το βλέπω. Έρχεται προς τα πάνω μας. 11. Ρέντι του φάε. Φάε από 56. 10. Φάε. Ύπνο 42. 9. 42 9 Γιώργο. Ετοιμαστείτε του να σπάσει όλοι. Γιατί να πάει στα κόκκινα. Δεν πάει. Φεύγει. Ωραία γυρίζει. Μάρτα! Αλλαγή κατευθύνσεως κινείται πόρια. Από 56. Πάρτε το. Το δίνει πολύ κοντά. Τα 4. Έλα μου γαμώ με τη μάνα. Βγαίνει τα 4! Κομπλέ μας, το δεν είπε ότι έχει πρόβλημα! Το ξεκολλιάσαμε! Έπαγε το 1-4 τον έχω, το 1-4! 5! Έτσι! Απερχόμενος στο 5-6! Να είστε έτοιμοι στα αυτιά του και για να σπάσετε. Έρχεται να πάρει τρομοκαίο ο στόχος. Άσου. Αλλάζει πορεία. Φεύγει. Δώσε. Στα 10 ειδόλους. Στα 12, αλλά γυρίζει πίσω, ωραία, πας! Προσερχόμενο! Γίνεται προσερχόμενος! Χωριοδυτικά! Έχει ρέντου του φάιρε, κάνει χωριοδυτικά! Λούξα 11 από 56! Εκεί, αγόρι! Λούξα 11! Τα χαρτέ! Ναι! Τα 9! Επάνω μας! Ρέντι του φάιρ! Φάε! Από 56 καρδί